κι εγώ! Με το που με παίρνουν και μου λένε ότι ξέρεις θα κάνεις τον shop, τρελάθηκα. Πειρατές! Πειρατές! Έρχονται πειρατές! Κρυφτείτε! Μπείτε μέσα στα σπίτια σας! Έρχονται πειρατές! Κρυφτείτε! Έρχονται! Έρχονται πειρατές! Κρυφτείτε! Πειρατές! Είσαι καλά! Ήρθατε πειρατές! Δεν το μου άκουσε με. Έχεις μπει πολύ μέσα στο ρόλο. Πρέπει να ρεμίσεις. Εντάξει. Όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Και δεν θέλεις. Όλα καλά. Πάμε να γράψουμε. Έλα. Όλα καλά. Εντάξει, μην αγχώνεσαι. Εντάξει, πάμε. Ωραίος. Αστυνομία. Ναι. Έχουμε ένα... Λάστισένιο! Πιστόλι! Πάω! Καλό! Ο Θάνος έκανε το Σάντζι. Ναι, που είναι σεφ και όχι σερβιτόρος. Και είναι σεφ και όχι σερβιτόρος. Ναι, είναι σερβιτόρος βασικά. Ναι, όχι είναι σεφ. Όχι, είναι σερβιτόρος. Εντάξει, θα πλακωθούμε νομίζω στη δεύτερη σερβιτόρος. Είναι σερβιτόρος. Είναι σερβιτόρος! Το 2014 έκατσα σοβαρά και είδα τα πρώτα 400 επεισόδια νομίζω που υπήρχαν τότε. Έτσι κάπως με ένα binge watching λίγων ημερών. Ποια είναι η αγαπημένη σου ατάκα? Ποια αγαπημένη ατάκα? Πώς την είπαμε? Πώς το λέει? Είναι εκεί που νικάει τον ψαράνθρωπο με τις μαγικές του μπάλες. Ναι. Δεν τον βρίσκω. Περίμενε. Όχι, τώρα είναι προσωπικό. Now it's personal. Η δυσκολία ήταν το να τον... η δυσκολία ήταν στο να αποβάλω από μέσα μου την ευκολία το να τον κάνω πιο... Καταλαβαίνεις. Μπράβο σου. Εξαιρετική απάντηση, παιδιά. Έτσι συνεννοούμαστε και στη σκηνοθεσία. Ναι. Μένει σου εμπειρία στην εγγραφή και τι σου άρεσε και τι σε δυσκόλεψε. Δεν νομίζω με δυσκόλεψε κάτι. Ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία και με τον Θάνο και με τον Βίκτορα. Γελάσαμε απίστευτα πολύ. Ειδικά υπήρχαν κάποιες ατάκες που ήταν τόσο αστείες. Μην τους δίνετε σημασία, είναι όλοι ηλίθιοι. Ποιο μπάσο. Ρε, εντάξει.